σύντομη περιγραφή της πτυχιακής εργασίας της Λάζαρης Εκατερίνης Μαρίας με τίτλο «Συστήματα διαχείρισης τουριστικών καταλυμάτων». Στην εργασία ερευνάται το ερώτημα πώς τα ERP συστήματα μπορούν να συμβάλλουν στον τουρισμό. Στη συνέχεια, πώς μπορεί να δημιουργηθεί ένα ERP σύστημα, καθώς και η κατασκευή ενός ERP συστήματος. Τέλος, το ERP διαμοιράστηκε στους χρήστες για να πάρουμε feedback. Πάμε να δούμε λοιπόν τι είναι ένα ERP σύστημα. Ουσιαστικά είναι λογισμικό το οποίο ενσωματώνει όλες τις λειτουργικές μονάδες μιας επιχείρησης, προωθώντας τη συνεργασία μεταξύ τους. Ουσιαστικά, αν υποθέσουμε ότι έχουμε ένα ξενοδοχείο, το οποίο αποτελείται από πολλαπλά τμήματα, τότε ένα ERP σύστημα μπορεί να βοηθήσει στην συνεργασία μεταξύ αυτών των τμήματων και να συμβάλλει στην διαχείριση των πληροφοριών μεταξύ αυτών των τμήματων. Θετικά στοιχεία που παρουσιάζουν τα ERP συστήματα είναι ότι βελτιώνεται η λειτουργική αποδοτικότητα μέσω της αυτοματοποίησης διαδικασιών. Ουσιαστικά ένα ERP σύστημα μπορεί να αυτοματοποιεί διαδικασίες, π.χ. η προσθήκη κρατήσεων σε ένα ξενοδοχείο, και έτσι βελτιώνεται η αποτελεσματική αποδοτικότητα. Η λειτουργική αποδοτικότητα. Το δεύτερο θετικό που εμφανίζουν τα ERP συστήματα είναι ότι ενισχύεται η εξυπηρέτηση των πελατών, καθώς ουσιαστικά ενσωματώνεται περισσότερη πληροφορία στο σύστημα. Δηλαδή, αν υποθέσουμε ότι στο ERP σύστημα αποθηκεύονται στοιχεία για το πόσο συχνά έκατσε ένας πελάτης στο ξενοδοχείο, είτε για παράδειγμα αν είναι repeater σε αυτό το ξενοδοχείο, καθώς και η διαθεσιμότητα των δωματίων, μπορεί να ωφελήσει την επιχείρηση ώστε να παρέχει τις μεγαλύτερες δυνατόν παροχές σε έναν επισκέπτη. Και τέλος, συμβάλλει πάντα στην αποτελεσματική λήψη αποφάσεων ένα ERP σύστημα, στο οποίο ουσιαστικά καταγράφονται όλα τα δεδομένα της επιχείρησης, και αυτό μπορεί να συμβάλλει σε μια συνολική εικόνα που θα έχει η επιχείρηση με δεδομένα, για να μπορέσει να πάρει κάποια απόφαση, για παράδειγμα σε περίοδους κρίσης όπως ήταν ο COVID. Αρνητικά των ERP συστημάτων που εμφανίζονται στον τομέα του τουρισμού είναι το υψηλό κόστος τόσο για την απόκτηση όσο και για τη συντήρηση ενός τέτοιου συστήματος. Επίσης, πάντα υπάρχει ανάγκη της εκπαίδευσης του προσωπικού, τόσο γιατί ένα ERP σύστημα μπορεί να αλλάζει, αλλά και για το γεγονός ότι στον τομέα του τουρισμού συνήθως οι εργαζόμενοι είναι εποχιακοί και τείνουν να αλλάζουν συχνά εργασίες. Επίσης, υπάρχει πάντα η πιθανότητα το ERP να μην δουλεύει σωστά λόγω των λανθασμένων δεδομένων. Αυτό κυρίως οφείλεται στο γεγονός ότι υπάρχει αυξημένη πολυπλοκότητα στις επιχειρήσεις που εργάζονται γύρω από τον τουρισμό. Για παράδειγμα, ένα ξενοδοχείο, όπως είπαμε, αποτελείται από πολλά τμήματα που μέσα του εργάζονται πάρα πολλοί άνθρωποι, με αποτέλεσμα η πολυπλοκότητα και οι ανάγκες να είναι πολύ αυξημένες και να ενισχύεται ακόμα περισσότερο τα δεδομένα που θα εκχωρηθούν σε αυτό το σύστημα να είναι λαθασμένα, με αποτέλεσμα να μην μπορεί το σύστημα να δουλέψει σωστά. Πώς μπορεί να δημιουργηθεί ένα ERP σύστημα λοιπόν? Ένα ERP σύστημα δημιουργείται όπως κάθε εφαρμογή. Πρώτα πρέπει να εντοπιστεί το πρόβλημα, στη συνέχεια να προσδιοριστούν οι απαιτήσεις των χρηστών, μετά να επιλαγούν οι τεχνολογίες που θα χρησιμοποιηθούν τόσο στο front όσο στο back, μετά η διαχείριση των δεδομένων πώς θα γίνει και τέλος πώς θα διανέμεται αυτή η εφαρμογή στους χρήστες. Καλό θα ήταν στο τελευταίο στάδιο να γίνει και μια δοκιμή στους χρήστες, ώστε να εντοπιστούν λειτουργικά λάθη. Η εφαρμογή που αναπτύχθηκε στα πλαίσια της πτυχιακής είναι ένα σύστημα διαχείρισης κρατήσεων προσανατολισμένο σε μια επιχείρηση που ασχολείται με τον καθαρισμό σε συνοικιαζόμενα ακίνητα. Το πρόβλημα ακριβώς είναι αυτό που σκοπεύει και η εφαρμογή, το πρόβλημα ήταν η διαχείριση ουσιαστικά του καθαρισμού σε τουριστικά καταλύματα. Οι τεχνολογίες που χρησιμοποιήθηκαν είναι το Ionic σε συνδυασμό με τη React, η βιβλιοθήκη React Big Calendar, το Firebase για τη διαχείριση των δεδομένων, το GitHub για να αποθηκευτεί όλος ο κώδικας και το Netlify για να γίνει το hosting σε συνδυασμό με το GitHub. Η δοκιμή έγινε σε χρήστες, καθώς είχε δημιουργηθεί ένα τυπικό σενάριο χρήσης και αφού οι χρήστες δοκίμασαν την εφαρμογή, απάντησαν σε ένα ερωτηματολόγιο.
Μερικά από τα αποτελέσματα που είχαμε στο ερωτηματολόγιο. Αρχικά είχαμε ένα δείγμα 15 χρηστών, όπου οι 7 σχετίζονται με την πληροφορική, καθώς είχαμε 3 πληροφορικούς, 3 φοιτητές πληροφορικής και έναν υποψήφιο διδάκτορα της πληροφορικής. Ωστόσο, είχαμε και 2 ξενοδοχοϊπαλλήλους, είχαμε ένα μαθητευόμενο υδραυλικό, ένα μεταπτυχιακό φοιτητή στην πληροφορική, στην γλωσσολογία, καθώς και έναν εργαζόμενο χωρίς να προσδιορίζει τον κλάδο. Στην ερώτηση αν οι σελίδες ήταν κατανοητές και εύχρηστες, η συντριπτική πλειοψηφία είπε πολύ κατανοητές ή κατανοητές και ένα άτομο θεώρησε την εφαρμογή ουδέτερη. Τώρα εμφανίζονται τα αποτελέσματα στις 2 ερωτήσεις σχετικά με το αν τους έλειψε κάτι τους χρήστες κατά την πλοήγησή τους στην εφαρμογή, καθώς και αν είχαν να προτείνουν κάποια μελλοντική βελτίωση ή κάτι που θα ήθελαν να δουν μες στην εφαρμογή. Σε γενικά πλαίσια η εφαρμογή ήταν κατανοητή, μάλιστα χαρακτηρίστηκε και πάρα πολύ κοντά σε ήδη υπάρχουσες εφαρμογές που χρησιμοποιούνται στα ξενοδοχεία. Κάποιες βελτιώσεις που προτείνονται είναι στο design, στα χρώματα που χρησιμοποιήθηκαν, καθώς επίσης θα ήταν καλό να υπάρχει μια πιο αυστηρή δομή μέσα στην εφαρμογή. Επίσης, προτείνονται και κάποιες βελτιώσεις στο κομμάτι της προσθήκης των χρηστών, καθώς και θα ήταν καλό να υπάρχει κάποιο τύπου help button, ώστε να μπορούν οι χρήστες σε κάθε περίπτωση να χρησιμοποιήσουν την εφαρμογή χωρίς να χρειάζονται κάποια εκπαίδευση. Εδώ πέρα φαίνεται η εφαρμογή όταν είμαστε συνδεδεμένοι σαν admin. Στην εφαρμογή μπορείς να συνδεθείς είτε σαν καθαριστής είτε σαν συντηρητής. Στο to-do list μπορείς να δεις όλες σου τις εργασίες που σου έχουν αναθέτηση και πατώντας το checkbox εδώ πέρα να εμφανιστεί η εργασία σαν done. Εντός 24 ώρων θα εξαφανιστεί η εργασία από το to-do. Στο maintenance, ο admin μπορεί να προσθέτει εργασίες σε κάποιον συντηρητή. Στο Village μπορούν να ενημερώνονται οι χρήστες σχετικά με πληροφορίες για το κάθε ακίνητο, για παράδειγμα όπως είναι η τοποθεσία του, η λίστα λινών του. Μπορούν να προσθέτονται καινούργια ακίνητα και να διαγράφονται. Υπάρχει πάντα η δυνατότητα καταγραφής Lost and Found και ένα event καταγράφεται από το ημερολόγιο, πατώντας μια ημερομηνία, check-in date, check-out, ποιος θα κάνει την καθαριότητα του check-in, ποιος θα κάνει την καθαριότητα του check-out, καθώς πρέπει να μπει και ένας τίτλος και στο property ουσιαστικά επιλέγεται ένα ακίνητο. Στο plus button μπορεί να προσθεθεί πάντα ένας επιπλέον καθαρισμός ή μια επιπλέον εργασία μεταξύ του διαστήματος που είναι η κράτηση.